Τι θέλεις? Τα σκουράκια. Α, πολύ ωραία. Και πώς θα τα πιάσεις τα σκουράκια? Με αγάπη. Με αγάπη. Και βέβαια με αγάπη τα σκουράκια. Για να δούμε, θα μπορέσουμε να τα πιάσουμε. Έλα να φύγουμε. Όχι ρε παππού, Να πάμε πίσω. Μαμά, ότι θα παίξουμε. Γιατί κάνει το χεριδόνι. Τίποτε δεν λέει, κοιμάται. Ανάμεικος να ξενέω. Το παππούλι τολμώ.